Γεια σας, ονομάζομαι Στέλιος Πανταζής, είμαι γιατρός, είμαι εξειδικευμένος στην ιατρική διατροφολογία και στις διαταραχές του μεταβολισμού και σήμερα θα πω για ένα στενάχωρο θέμα που είναι για τον καφέ και τη χολυστερίνη. Καταρχάς, να θυμίσω ότι η χολυστερίνη είναι ο σημαντικότερος δείχτης που έχουμε στα χέρια μας, ο δείχτης που δείχνει την υγεία των αγκίων. Η υγεία των αγκίων αντικατοπτρίζουν την πραγματική μας ηλικία και όχι την ηλικία που είναι ένα νούμερο και πάντα θέλουμε η χολυστερίνη, η κακή χολυστερίνη, αναφέρουμε στο LDL συγκεκριμένα, να είναι όσο πιο χαμηλά γίνεται. Και δυστυχώς ο καφές ανεβάζει τη χολυστερίνη. Εδώ πέρα λοιπόν πάλι μπορούμε να εξατομικεύσουμε. Δεν είναι ανάγκη δηλαδή να βγάζουμε blanket οδηγίες που λένε όλοι τον κόβετε ή όλοι πίνετε κτλ. Μπορούμε τον καφέ να τον εξατομικεύσουμε. Μπορούμε να δούμε λοιπόν πότε μπορούμε να πιούμε καφέ, πόσο καφέ μπορούμε να πιούμε και τι καφέ μπορούμε να πιούμε, γιατί όλα αυτά επηρεάζουν τη χολυστερίνη. Καταρχάς λοιπόν, ξεκινώντας, να πω ότι όλοι οι καφέδες ανεβάζουν τη χολυστερίνη. Άλλοι λίγο, άλλοι πολύ. Πάμε να δούμε ποιοι είναι ποιοι. Καταρχάς, τα σωματίδια τα οποία ανεβάζουν τη χολυστερίνη φαίνεται ότι έχουν να κάνουν με το μέγεθος της άλεσης και όσο πιο αλεσμένος είναι ο καφές, τόσο χειρότερα. Δεύτερον, παίζει ρόλο το φιλτράρισμα. Αν φιλτράρεται ο καφές, είναι καλύτερα, γιατί κρατιούνται τα σωματίδια στο φίλτρο, αλλά και το φίλτρο παίζει ρόλο. Άλλο το σιδερένιο φίλτρο, άλλο το χάρτινο φίλτρο. Πάμε να δούμε λοιπόν από το χειρότερο στο καλύτερο. Ο χειρότερος καφές είναι ο βραστός παύλα ελληνικός. Σημαίνει ότι έχω ψιλοαλεσμένο καφέ, ο ελληνικός καφές έχει την πιο λεπτή άλεση, ο καφές βράζει με το νερό, το κατακάθι που είναι αυτό που δεν πρέπει να καταναλωθεί υπάρχει μέσα στον καφέ, ποτέ δεν προλαβαίνει να κάτσει αρκετά ακόμα και αν μείνει ώρες, πάντα υπάρχουν αιωρούμενα σωματίδια, μη φιλτραρισμένα, τα οποία περνάνε μέσα μας, περνάνε στα αγκία μας και ανεβάζουν τη χολυστερίνη. Είναι ο χειρότερος καφές σε σχέση με τη χολυστερίνη. Αν η χολυστερίνη σας είναι πάνω από 115, δεν το καταναλώνετε ποτέ. Τελεία. 2. Ο επόμενος χειρότερος ή ίσως καλύτερος, όποιος θέλει, ο επόμενος λοιπόν είναι ο εσπρέσο και ο καφές που είναι και ο καφές φίλτρου, φιλτραρισμένο σε σειρμάτινο παύλα σιδερένιο φίλτρο. Οι περισσότερες μηχανές του καφέ, του φίλτρου, έχουν ένα σιδερένιο φίλτρο το οποίο βάζεις πάνω τον καφέ και βγαίνει και εστάζει ο καφές σε απόσταγμα κάτω. Αυτή είναι επίσης, επιτρέπεται να περάσουν πολλά σωματίδια που ανεβάζουν τη χολυστερίνη, αυτό ισχύει και για τον εσπρέσο όπως είπα και για τον καφέ φίλτρου φιλτραρισμένο με σιδερένιο φίλτρο, οι οποίοι είναι κάπου ενδιάμεσα, ανάμεσα στο χειρότερο και το καλύτερο που θα πούμε σε λίγο. Άρα λοιπόν, τα άτομα που έχουν χολυστερίνη LDL πάνω από 115 και θέλουν να κάνουν κάτι να την περιορίζουν, καλό είναι να αποφεύγουν και αυτούς τους καφέδες. Τέλος, ο πιο καλός είναι ο καφές φίλτρου με χάρτινο φίλτρο. Το χάρτινο φίλτρο κρατάει το 95% των ουσιών που ανεβάζουν τη χολυστερίνη και είναι αυτός ο καφές που ανεβάζει τη χολυστερίνη το λιγότερο δυνατό. Άρα, αν σας απασχολεί το θέμα της χολυστερίνης σε σχέση με τον καφέ, ο μόνος καφές που μπορείτε να πιείτε είναι ο καφές σε χάρτινο φίλτρο, δηλαδή ο φιλτραρισμένος καφές σε χάρτινο φίλτρο. Ας πούμε κι άλλο ένα μυστικό όμως. Έχει σημασία και το είδος του καφέ. Δηλαδή εδώ φαίνεται ο σκιουρόχρωμος καφές να είναι πιο ωφέλιμος. Άρα λοιπόν από τον καφέ που είναι λίγο καβουρδισμένο ή μέτρια καβουρδισμένο, ο πολύ καβουρδισμένος είναι ο πιο ωφέλιμος. Οπότε είναι καλό να προτιμάτε αυτόν. Οι καφέδες ευρείας κατανάλωσης συνήθως είναι αρκετά καβουρδισμένοι, οπότε αυτή είναι και η πιο εύκολη λύση. Φυσικά αν κάποιος πραγματικά θέλει να κάνει κάτι δραστικό, δραματικό για να περιορίσει τη χολυστερίνη στο αίμα του, καλό είναι να αποφεύγει όλους τους καφέδες και αυτό περιλαμβάνει και τους καφέδες χωρίς καφεΐνη. Αυτά από μένα για σήμερα. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας.